βάφτιση κάθε φορά που αμαρτάνουμε την πετάμε μέσα στο βούρκο. Η εξομολόγηση όμως πώς ονομάζεται? Δεύτερο βάφτισμα. Ξανά και ξανά και ξανά. Το Άγιο Πνεύμα είναι δίπλα μας, είναι μέσα μας, είναι παντού μας, αλλά η συμμετοχή μας σε αυτό αμφισβητείται, καταλάβατε. Γιατί το μυαλό μας είναι, ξέρω εγώ, άλλο. Δεν θέλω να πω η ψυχή μας, αλλά καμιά φορά και η ψυχή μας πάει εδώ. Πάει στην Κούλουρη, που λένε τη Σαλαμίνα αλλιώς. Εκεί. Τι οφείλουμε εμείς? Εκεί. Θα πέσουμε, θα πέσουμε. Θα ξεχαστούμε, θα ξεχαστούμε. Αλλά ο Θεός θα μετρήσει στο τέλος και θα ρωτήσει, με ήθελες? Με ήθελες ή έλεγες, μωρέ εντάξει, έχουμε και το Θεό, καλά είμαστε. Με ήθελες ή πήγαινες στην εκκλησία για βόλτα για να δεις τον άλλον, ή πήγαινες με την αυτοδικαίωση του ευσεβούς ανθρώπου? Κοιτάξτε, εγώ είμαι καλά, είμαι ορθόδοξος, είμαι εντάξει, είμαι καλά, σώθηκα. Πήγα στον παράδεισο δεξιά από τον Χριστό κάτω από τον Άγιο Πρόδρομο. Δεν υπάρχουν αυτά. Καταλάβατε. Τι υπάρχει? Μόνο αυτή η πνοή, την οποία επαναλαμβάνω, σας εύχομαι να την έχετε σε μεγάλη ποσότητα, να την αναζητάτε, να σας παρακολουθώ κιόλας βέβαια έτσι, να το ξέρετε αυτό. Δεν υπάρχει χειρότερο άνθρωπο να βλέπουμε πεθαμένους ζωντανούς, δεν υπάρχει χειρότερο. Ζωντανός είναι που το βλέπεις έχει πεθάνει και τον λυπάσαι. Τι κάνει τώρα αυτός? Βαριέται. Βαριέται. Και ενώ είναι άλλοι άνθρωποι που πολέμησαν, ξέρετε, χωρίς να έχουν Άγιο Πνεύμα για τα ιδανικά τους. Για ένα κόμμα, για μια ιδεολογία. Πολέμησαν μέχρι και θυσιάστηκαν για την ιδεολογία, που μπορεί να την και ό,τι να είναι. Και εσύ, τι κάνεις? Διακοπές. Και επαναλαμβάνω, για να τελειώσω, ότι οι διακοπές δεν υφίστανται στο ότι ο καθένας έχει μια δύναμη α, αν έκανες πολλά ή λίγα, αλλά στο πόσο ήθελες. Λοιπόν, Βασιλεία Φοράνια, από μέσα θα το μάθουμε, όχι απ' έξω. Απ' έξω το μάθουμε, τώρα από μέσα, μία τη λέξη. Γιατί του λέει βασιλιά? Γιατί του λέει βασιλιά? Γιατί είναι ουράνιος? Γιατί είναι το πνεύμα της αληθείας? Τι λέμε όλοι οι άνθρωποι, θυμάστε? Για ένα πράγμα θέλω. Όλοι το λένε. Θα έχουμε σχέση, αλλά δεν θα μου πεις ψέματα ποτέ. Όλοι το θέλουν, και μετά όλοι λένε ψέματα. Γιατί δεν έχουν το πνεύμα της αληθείας. Το πνεύμα της αληθείας είναι η αλήθεια. Όχι άμα σε πει άλλος αλήθεια ή ψέματα. Αφού τον καταλαβαίνω, ψέματα με λέει τώρα. Δεν πειράζει, το να πει. Και φυσικά να ξέρετε πάρα πολύ καλά, ένα τελευταίο σας τα λέω όσο πιο πρακτικά μπορώ, δηλαδή έχω ξεχάσει και αυτά που ξέρω να σας τα αναλύσω τόσο αναλυτικά. Είναι σαν το δάσκαλο που πάει στο πανεπιστήμιο, μαθαίνει ας πούμε ψυχολογία της διδασκαλίας κλπ. Και μετά πάει πρώτη δημοτικού διορίστη και λέει, παιδάκια, βου και α, πόσο κάνει? Βα. Του και α, τα. Όλο μαζί βάτα. Δεν είναι κακό για μένα, δεν πειράζει. Αλλά τι θέλω να σου πω τελειώνοντας. Ότι εφόσον διαπιστώσουμε στον εαυτό μας ότι βαριόμαστε, θέλει ανακαίνιση εντελώς. Και η ανακαίνιση δεν έρθει από εμάς. Θα έρθει από εκείνον πάλι. Γι' αυτό ας προσευχηθούμε. Μη φοβόμαστε, δεν θα πάθουμε τίποτα. Δεν θα γίνουμε καλόγεροι όλοι και παπάδες. Αν είμαστε άνθρωποι του Αγίου Πνεύματος. Και το Άγιο Πνεύμα τι θα κάνει, ξέρετε, θα καθαρίσει. Θα διώξει ανθρώπους από κοντά μας που έπρεπε να φύγουν. Πρώτο και βασικό. Και δεν τους διώχνουμε. Θα διώξει καταστάσεις, ιστορίες και τόπους. Θα φύγεις από εκεί που δεν μπορούσες να φύγεις εσύ και έπρεπε να φύγεις. Και θα καθαρίσει και το μέσα μας, το οποίο επαναλαμβάνω, είτε οφείλεται σε εμάς, είτε σε μια δραματική κατάσταση την οποία ζούμε, δεν θα μπορέσει να αντέξει στη φωτιά αυτή. Και επειδή σας ζήτησα να προσεύσετε και για μένα, γιατί πραγματικά ο μεγαλύτερος πόλεμος που ζει ένας άνθρωπος, να ξέρετε, είναι να χάσει την αίσθηση αυτή. Να πει, έλα μωρέ, εντάξει, δεν βλέπεις όλοι είναι. Άστο. Τι Άγιο Πνεύμα και αυτά. Καλό είναι το Άγιο Πνεύμα, αλλά το βλέπουμε εκεί. Αυτό είναι ο χειρότερος πειρασμός, ξέρετε, είναι ο τελευταίος πειρασμός του ανθρώπου. Είναι σαν έναν άνθρωπο τον οποίον καλέσαμε να τον ξεχάσουμε μέσα μας και πέρασε ο καιρός και ξεχάσαμε τι κάναμε με αυτόν και αποζήσαμε με αυτόν. Και έτσι λοιπόν, προσευχόμενοι ο ένας για τον άλλον, εύχομαι κουτσά στραβά, από εδώ από εκεί, αλλά πάντα με ενθουσιασμό να φτάσουμε, να το νιώθουμε όσο μπορούμε να το νιώθουμε και να φτάσουμε και δι' αυτού να καταλήξουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν.